Με την έναρξη του αγώνα, η Γκλεντόρια ανεπιτίθεται από το κέντρο και αριστερά, αλλά γρήγορα ανακόπτεται από τον Αριστίδη Καμάρα που σε τράει προς τους κυνηγούς του. Άστοχες μπαλιές και λανθασμένες μεταβιβάσεις χαρακτηρίζουν το παιχνίδι στο κέντρο και δείχνουν την ευρικότητα των 22 ποδοσφαιριστών, οι οποίοι γνωρίζουν πως η λήξη του σημερινού παιχνιδιού θα φέρει τον νικητή ανάμεσα στις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Ήδη ο Παναθηναϊκός, με τις ενθουσιώδεις ενθαρρύνσεις των Ελλήνων φιλάθλων, παρά το μέτριο σχετικά παιχνίδι του, αρχίζει να περιορίζει την Γκλεντόρια στην αιστεία της. Συνεχής είναι η αμυντική προσπάθεια των Ιρλανδών, ενώ τα μπακ των Παναθηναϊκών έχουν προωθηθεί και ο Καμάρας, πασάροντας ωραία στο Λουκανίδη, δίνει την ευκαιρία στο τελευταίο για ένα μακρινό σουτ, out. Παρά την εντατική τους υπεροχή, οι Έλληνες παίκτες δεν δείχνουν ότι είναι ικανοί να παραβιάσουν αμέσως την αιστεία του Φίνλεϊ. Ήδη οι Ιρλανδοί κάνουν 2-3 επιθέσεις από το κέντρο που μάλλον αποκρούονται εύκολα από την ελληνική άμυνα. Εκεί όμως που ο ρυθμός του παιχνιδιού έχει πέσει και ο κόσμος της εξέδρες φαίνεται μουδιασμένος, έρχεται αναπάντεχα ο σεισμός. Το αβέρσα του Παπουτσάκη προς την αιστεία του Φίνλεϊ, που μάλλον φαινόταν ακίνδυνη, αποκρούεται με το χέρι από τον οπισθοφύλακα Κρέιτον. Ο Βούλγαρος διαιτητής Κιοτσόνεφ καταλήγει για μέσος πέναλτι και ο Λουκανίδης στέλνει την μπάλα στα δίκτυα γράφοντας 1-0 στο 18ο λεπτό, ενώ οι κατάμεστες εξέδρες στενάζουν από το χορό των παραλυρούντων θεατών. Μουδιασμένοι, οι Ιρλανδοί παίκτες κάνουν τώρα τη σέντρα και προσπαθούν να επιτεθούν από αριστερά. Ο Ντέιβις ανακόπτεται τον Αριστίδη Καμάρα, ο οποίος τον τριπλάρει επί δεξιά και δίδει μια θαυμάσια προωθημένη παλιά που δεν έχει όμως κανένα αποτέλεσμα, γιατί οι Παναθηναϊκοί στη σέντρα σουτ βγάζουν την μπάλα out. Το παιχνίδι έχει ατονίσει με τους Παναθηναϊκούς πάντα πλήρου τις ενέργειές τους και τους Ιρλανδούς ακίνδυνοι. Ξαφνικά όμως, στο 40ο λεπτό, οι Ιρλανδοί ευνηδιάζουν την ελληνική άμυνα και έπειτα από ένα καλοφτυκμένο φάουλ του Στιούαρτ, ο Τέρνερ τήρησε και έπιασε σκαφωτή και παλιά στο γάμα του Οικονομοπούλου που πάγωσε κυριολεκτικά στα γκολπός. Στο δεύτερο ημίχρονο οι Παναθηναϊκοί επιτίθενται δαιμονισμένα. Με 2-3 παλιές βρίσκονται κιόλας στην αντίπαλη περιοχή. Μια σέντρα από δεξιά καταλήγει στο μαρκάρι του Παναγιωτίδη που σουτάρει ισχυρά. Το δοκάρι όμως αποκρούει, παίρνει την μπάλα στο κέντρο, από ο Παπουτσάκης γίνεται σάντουιτς μεταξύ δύο σκληρών Ιρλανδών. Η μπάλα καταλήγει τελικά δεξιά στο Παπαμανόλη που κόβεται στο κέντρο. Ο κόσμος ενθουσιάζεται, επιθυμεί τους Έλληνας παίκτες καθώς σουτάρουν ισχυρά. Για μια ακόμα φορά όμως η αριστερά καταλήγει κόρνα. Οι Παναθηναϊκοί επιμένουν σε επιθετικό παιχνίδι και μια προωθημένη παλιά δίνει στην ευκαιρία να ξεγελάσει τον Φίνλεϊ. Ο Κρέιτον βγάζει με υπερένταση των δυνάμεών του την μπάλα από το άδειο τέρμα. Αλλά δεν σημαίνει το ίδιο και στο 25ο λεπτό. Συρτή σέντρα του Παπαμανουήλ στο Λουκανίδη δίνει την ευκαιρία στον τελευταίο να ξετινάξει για μια ακόμα φορά τα δίχτυα του Φίνλεϊ και να ξεσηκώσει τις εξέδρες του καινούργιου πανηγυρισμού. Αυτές τις εκδηλώσεις χαράς δεν ανέκοψε ούτε το τυχαίο γκολ που δέχτηκε ο Οικονομόπουλος από τον Ντέιβις. Και αμέσως οι πράσινοι παίκτες εφόρμησαν και πάλι και ο Παπουτσάκης κεραυνοβόλησε για τρίτη φορά την αιστεία του Φίνλεϊ. Ο θρίαμβος είχε ήδη επέλθει. Ο ΠΑΟ είναι η πρώτη ελληνική ομάδα που προκρίνεται για το δεύτερο γύρο.